Καλησπέρα. Έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα σήμερα, μια επιστολή από άνδρα, ο οποίος έχει βάλει τίτλο «Συμβουλή πώς να μαλακώσω μια ψυχούλα που πλήγωσα». Και επειδή πολύ συχνά κάνετε παράπονα πως οι άνδρες δεν στέλνουν επιστολές και πως μόνο οι γυναίκες στέλνουν, να σας ακούσουμε τι έχει να μας πει αυτός ο άνδρας. Αγαπητή κυρία Θέκλα, γεια σας. Χαίρετε. Θερμά συγχαρητήρια για το έργο που επιτελείτε. Παρακολουθώ τα βιντεάκια σας τον τελευταίο καιρό με προσοχή, μετά από μια φάση που πέρασα και περνάω από το χωρισμό μου. Έχω να σας πω πως είστε ένα εξαίρετο πρόσωπο με γνώσεις πολλές πάνω στον επιστημονικό σας τομέα, καθώς επίσης και για τις εμπειρίες που έχετε αποκομίσει μέσα από τη ζωή σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Πήρα το θάρρος να σας γράψω αυτό το email, αν γίνεται να μου δώσετε μια άποψη ή συμβουλή σαν επιστήμονας, αλλά και ειδικά σαν γυναίκα. Το να είμαι γυναίκα και ψυχολόγος, νομίζω πως δεν κάνει διαφορά στις συμβουλές που δίνω. Κανονικά όλοι οι ψυχολόγοι εκπαιδευόμαστε ώστε να έχουμε ενσυναίσθηση και να μπορούμε να μπαίνουμε και στη θέση των δύο φύλων. Είμαι ένας άνδρας γύρω στα 40. Είχα μια σχέση για 7 χρόνια. Με την κοπέλα μου, τη γυναίκα, σύντροφο μου που είχα σχέση, υπάρχει μια ηλικία, μια διαφορά ηλικίας περίπου 7 χρόνια. Είναι μεγαλύτερη μου. Εντάξει. Όταν τη γνώρισα, ήταν σε διάσταση με τον σύζυγό της με δύο παιδιά ανήλικα. Έμενε στο σπίτι του σύζυγου της για τα παιδιά και παράλληλα δούλευε απογευματινές ώρες για να συνεισφέρει στα έξοδα και τελευταία δούλευε σκληρά σε δύο δουλειές για να ανταπεξέλθει. Δεν είχα ποτέ πρόβλημα με τη διαφορά ηλικίας που ήταν μεγαλύτερή μου και ότι ήταν σε διάσταση με δύο παιδιά. Τη δέχτηκα έτσι όπως ήταν. Την αγάπησα, τη λάτρεψα, την ήθελα και τη θέλω ακόμα. Τι να σας πω, έρωτας, πάθος, αγάπη, χημεία στον ερωτικό τομέα. Λόγω των παραπάνω συνθήκων που σας είπα, δεν μέναμε μαζί. Στα 7 χρόνια που είχαμε σχέση, να φανταστείτε, 6-7 φορές έτυχε να είμαστε μαζί, ενώ να διανυχτερεύσουμε και να είμαστε όλη μέρα μαζί. Τα χρόνια κύλησαν γρήγορα, τα παιδιά της πήγαν στο πανεπιστήμιο, τον τελευταίο καιρό ακόμα το πάθος και ο έρωτάς μας ζωντανός. Χωρίσαμε εδώ και μερικούς μήνες. Στην ουσία, με χώρισε ξαφνικά, μετά τη λήξη της πρώτης καραντίνας, χωρίς να το περιμένω, χωρίς καμία κουβέντα, κανένα διάλογο, δηλαδή σου έκανε ghosting στην ουσία. Με τη γυναίκα αυτή μιλάμε καθημερινά ακόμα και σήμερα. Α, σε χώρισε χωρίς να σου εξηγήσει και μιλάτε. Okay. Το χωρισμό τον ανακοίνωσε στο τηλέφωνο μετά από 2 μήνες αφού έφυγε. Διάφορα οικονομικά προβλήματα, δηλαδή λιγοστά τα έσοδα από την εργασία της, προβλήματα εργασιακά, προβλήματα δικά μας, ξαφνικά πήρε την απόφαση σε μια νύχτα και έφυγε μακριά να αναζητήσει καλύτερη ζωή. Ήταν τόσο απεγνωσμένη από όλους μας εδώ και έφυγε. Πριν φύγει είχε γνωρίσει κάποιον εδώ και τώρα είναι εκεί που έχει πάει μαζί του. Να σας πω την αλήθεια, τον τελευταίο χρόνο δεν της μίλαγα ωραία. Μίλαγα με τρόπο ενιγματικό για την ομορφιά της, για τη θηλυκότητά της, δηλαδή δεχόταν κατά κάποιον τρόπο ένα ψυχολογικό πόλεμο όπως με εκμυστηρεύτηκε αφού έφυγε. Ομολογουμένως η γυναίκα αυτή είναι όμορφη, με τρόπους αρχοντογυναίκα ξεχωριστή. Όταν τη μείωνα, δεν το καταλάβαινε ότι επηρέαζε τον ψυχισμό της και θα έφευγε. Ήταν μια άμυνα δικιά μου για να την κάνω να ζηλέψει, να την αφυπνίσω, να νιώσει κάτι παραπάνω για μένα. Τον τελευταίο καιρό ένιωθα ένα κενό συναισθηματικό ακόμα και στο ερωτικό. Γιατί άραγε? Μήπως επειδή τον τελευταίο καιρό είχε γνωρίσει κάποιον άλλον που τώρα έχει μετακομίσει κάπου αλλού σε μια άλλη χώρα και ζει μαζί του, μήπως γι' αυτό τον λόγο νιώθει στο κενό? Όπως σας είπα, μιλάμε καθημερινά ακόμα και σήμερα που είμαστε χωρισμένοι. Μου είπε ότι την όθησα εγώ ο ίδιος να μπει σε άλλη σχέση και να αναλάβω τις ευθύνες μου. Συγγνώμη, τι σου είπε, ότι εσύ την όθησες να μπει σε άλλη σχέση? Όταν κάνεις μια συμπεριφορά που δεν της αρέσει, σε χωρίζει, δεν πάει να κάνει άλλη σχέση, κατά τη γνώμη μου πάντοτε βέβαια. Της ζητώ συνέχεια συγγνώμη για τον τρόπο που της φέρθηκα, προτείνω επανασύνδεση, να βρούμε ένα σπίτι να συμβιώσουμε εδώ που ήμασταν πριν, στην ίδια πόλη δηλαδή, να είμαστε μαζί ακόμα και να παντρευτούμε ή να κάνουμε κάποια μορφή επισημοποίηση στη σχέση μας. Τη θέλω, την αγαπώ, τη σκέφτομαι διαρκώς, τη διεκδικώ. Στο τηλέφωνο που μιλάμε βγάζει ένα θυμό, οργή, μιλάει απαξιωτικά για μένα.
Έχει προχωρήσει εκεί με την άλλη της τη σχέση και όταν της λέω πως δεν μπορούμε να είμαστε μαζί μου, απαντάει δεν θέλει. Δεν έχει σκοπό να γυρίσει πίσω. Δεν κάνω κάτι να μην την πληγώνω άλλο. Δεν με βλέπει ερωτικά πλέον. Να προσπαθήσω να βρω κάποιον άλλον τρόπο να νιώσει καλύτερα. Πέρασα πολύ χάλια από τότε που έφυγε. Επιρρύπτει την ευθύνη σε μένα από ένας λόγος που έφυγε για εκείνη τη χώρα που πήγε ήμουν εγώ. Που την όθησα σε άλλο άνδρα. Πόση χειριστικότητα μυρίζει αυτό. Πόση χειριστικότητα. Εκ μέρους της δηλαδή. Που την όθησα σε άλλο άνδρα και όταν τη ζητώ συγγνώμη και μιλώ πως φταίξαμε και δυο, θυμώνει, εξοργίζεται, κλείνει τηλέφωνο. Ήταν ένα έναυσμα ο χωρισμός, ο πόνος, η θλίψη, η απόγνωση, η έλλειψη συντροφικότητας, η στεναχώρια, η προδοσία να κάνω μια εσωτερική ενδοσκόπηση μέσα μου, να βρω το λόγο που της μίλησα έτσι άσχημα. Εκεί σε αυτά τα στάδια που πέρασα συνάντησα εσάς, την ωραία παρέα με τα καταπληκτικά βιντεάκια σας, να κάνω ένα εσωτερικό ταξίδι μέσα μου. Λίγο τα παιδικά βιώματά μου, λίγο οι σχέσεις συνεξάρτησής μου, οι χαρακτήρες μας οδηγήθηκα σε αυτό το χωρισμό. Έχω αγοράσει το βιβλίο σας «Ψυχολογικός πόλεμος» και αυτό είναι ένα ακόμα κίνητρο για περαιτέρω αναζήτηση. Πήρα την πρωτοβουλία να σας γράψω. Γνωρίζω σαν επιστήμονας ψυχολόγος θα μου προτείνετε να κάνω ψυχοθεραπεία με κάποιον ειδικό. Σαν γυναίκα που έχετε περάσει πολλές εμπειρίες, τι θα με συμβουλεύατε? Ξαναλέω ότι το ψυχολόγος είναι πάνω από το φύλο. Ένας ψυχολόγος, ένας ψυχοθεραπευτής εκπαιδεύεται ώστε τις συμβουλές που δίνει να έχουν να κάνουν με τον άνθρωπο και όχι με το φύλο. Το ερώτημα μου είναι πώς μπορώ να κάνω αυτή την ευαίσθητη ψυχούλα που πλήγωσα με το ψυχολογικό πόλεμο μειώνοντάς τη για την ομορφιά και τη θηλυκότητα της να μαλακώσει. Να βγάλει το θυμό που έχει μέσα της. Πώς μπορώ να την ξανακερδίσω να με αγαπήσει όπως πριν. Να με δει ξανά ερωτικά, να αισθανθεί κάτι για μένα. Κυρία Θέκλα, είστε πολύ καλή. Ο τρόπος που μιλάτε στα βιντεάκια έχει ένα επίπεδο, πολύ μεταδοτική, μια συνοχή. Είναι όλα κατανοητά και εγκρίνουν και αγγίζουν την καρδιά μου. Είστε ένας έγκριτος επιστήμονας, ευχαριστώ. Συνεχίστε με απαράμιλο ζήλο αυτό που κάνετε για εμάς τους θεατές τους καναλιούς, του καναλιού σας. Με εκτίμηση. Ιστερόγραφο έγραψε εντάχει αυτά που έζησα μέσα από τη σχέση μου των 7 χρόνων. Αν κάτσω και διηγηθώ τη ζωή μου αυτόν τον χρόνο, θα γράψω βιβλίο. Έγραψα για προδοσία. Πώς να μην νιώθω προδοσία όταν 7 χρόνια δόθηκα ολοκληρωτικά στη σχέση αυτή. Σε αυτό το χρονικό διάστημα να έχουμε διανυχτερεύσει μόνο 6-7 φορές, να φεύγει για εξωτερικό με άλλον, να κάνει πράγματα από την πρώτη στιγμή που πήγε εκεί, συμβίωση και άλλα, να της έχω προσφέρει τόσα πολλά και να μου γυρνάει την πλάτη. Μπορεί να ακούγεται εγωιστικό αυτό που σας γράφω. Παραδέχομαι, την πλήγωσα, την πόνεσα. Το αποτέλεσμα μετράει. Μόνος να τη σκέφτομαι όλο και πιο πολύ. Μου λείπει. Σας παρακαλώ πολύ, δώστε μου τις συμβουλές σας. Έχω ανταλλάξει κάποια email με αυτόν τον κύριο και έχω καταλάβει τα ακόλουθα μέσα από τα email που έχω ανταλλάξει. Γνώρισε αυτή τη γυναίκα πριν 7,5-8 χρόνια από ό,τι τη γνώρισε και αυτή του είπε ότι ήταν σε διάσταση. Έμενε όμως στο ίδιο σπίτι με τον εντός εισαγωγικών ενδιαστάσεις σύζυγό της. Γιατί κατά τη γνώμη μου κάποιοι όταν είναι σε διάσταση δεν μένουν στο ίδιο σπίτι. Μένουν σε ξεχωριστά σπίτια, αυτό σημαίνει σε διάσταση. Σε διάσταση σημαίνει χωρίσαμε, μένουμε ξεχωριστά, διάσταση, αυτό σημαίνει η λέξη διάσταση, μένουμε ξεχωριστά και κάναμε τις διαδικασίες και περιμένουμε να βγει το διαζύγιο. Από ό,τι κατάλαβα, αυτή η κυρία από την πρώτη μέρα που γνωρίστηκα, μέχρι τη μέρα που έφυγε για εξωτερικό, εξακολουθούσε να μένει στον ίδιο σπίτι με τον άνδρα της, με τον οποίο έλεγε ότι είναι σε διάσταση. Αυτή η γυναίκα, φίλε, τώρα είναι σε διάσταση με τον άνδρα της. Τώρα που έχει πάει εξωτερικό και ζει με έναν άλλον άνδρα και δεν ζει πλέον με τον άνδρα της. Ουσιαστικά τώρα ξεκινάει η διάστασή της. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να το καταλάβεις. Γιατί είναι πολύ διαφορετικό να έχει σχέση με μια γυναίκα που είναι σε διάσταση, η οποία μένει μόνη, έχει ανεξαρτησία, δεν δίνει λογαριασμό σε κανένα για το που πάει και που έρχεται και μπορεί να συγκατοικήσει μαζί σου, να περάσει μια-δυο εβδομάδες μαζί σου, να πάτε διακοπές μαζί, να βιώσετε ελεύθερα τη σχέση σας. Στην ουσία η κοπέλα αυτή όμως ζούσε με τον άνδρα της. Είτε κοιμόντουσαν μαζί, είτε δεν κοιμόντουσαν μαζί.
Το ρώτησα, κοιμόταν μαζί με τον άντρα της και μου απάντησε ότι στις αρχές κοιμόταν μαζί με τον άντρα της και μετά σταμάτησε. Εμένα αυτό το πράγμα μου μυρίζει, με ρωτάς τη γνώμη μου ως ψυχολόγου, εμένα αυτό το πράγμα μου μυρίζει ότι αυτή η κοπέλα δεν ήταν ουσιαστικά σε διάσταση όταν γνωριστήκατε, ίσως ήταν σε ένα κακό γάμο, ο οποίος γάμος όμως δεν ήταν νεκρός, γιατί τουλάχιστον τα πρώτα χρόνια έκανε σεξ με τον άντρα της. Άρα είχε μια παράλληλη σχέση μαζί σου. Και όταν έφυγε από τον άντρα της, δεν ήρθε να ζήσει μαζί σου, πήγε να ζήσει με έναν άλλον άντρα, τον οποίον γνώρισε σε ένα διάστημα στο οποίο ζούσε με τον άντρα της, είχε παράλληλη σχέση μαζί σου και γνώρισε και τον άλλον. Λες ότι εσύ της έχεις κάνει ψυχολογικό πόλεμο και λες ότι σου λέει τώρα αυτή ότι της έχεις κάνει ψυχολογικό πόλεμο, γιατί της έλεγες κάποια ενηγματικά σχόλια σε σχέση με την εμφάνιση της και τη θηλυκότητα της, προσπαθώντας, λες, να τη τραβήσεις ξύς το ενδιαφέρον, να την κάνεις να ζηλέψει κλπ. Σαφώς μπορεί να έκανες μια λαθασμένη συμπεριφορά. Μια συμπεριφορά παθητικής επιθετικότητας, δηλαδή αντί να σου λέω αγάπη μου, στενοχωριέμαι πάρα πολύ που έχουμε απομακρυνθεί, νιώθω ότι δεν είσαι τόσο κοντά μου όσο ήσουν πριν, εγώ εξακολουθώ να σε θέλω, εσύ δεν με θέλεις. Αυτός ήταν ένας ευθύς τρόπος να δείξεις τη στενοχώρια σου και την έγνοια σου για το ότι απομακρυνόταν συναισθηματικά και ψυχικά αυτή η γυναίκα από κοντά σου. Δεν είχες τις γνώσεις και την ψυχοσυναισθηματική εκπαίδευση ώστε να μιλήσεις στα ίσια. Τώρα παρακολουθείς τα βίντεό μας και έχεις διαβάσει και διαβάζεις και το βιβλίο «Ψυχολογικός πόλεμος», θα μάθεις να εκφράζεις ευθέως αυτά που νιώθεις. Δηλαδή η ευθεία έκφραση των συναισθημάτων σου θα ήταν «Αγαπημένη μου, εγώ σε αγαπώ, εξακολουθώ να σε αγαπώ, εξακολουθώ να θέλω να είμαστε μαζί και αυτή τη στιγμή νιώθω ότι απομακρύνεσαι, ότι σε χάνω και θέλω, αγωνιώ και θέλω να μου πεις τι παράπονα έχεις, τι μπορώ να κάνω για να είμαστε καλά μαζί». Δεν το έκανες αυτό. Ανταυτού, τις έριχνες εμέσως πλην σαφώς, προσπαθούσες να την τραβήξεις την προσοχή στην ουσία και να ελέγξεις αν την ενδιαφέρει για σένα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αν μια γυναίκα είναι ερωτευμένη με έναν άντρα και τον θέλει πραγματικά και αυτός αρχίζει να της λέει κουβέντες υπονοούμενα του στυλ «δεν είσαι και τόσο ωραία» ή «είσαι μεγαλύτερη από μένα» και αυτά, θα του πει «μα δεν με θες πια, γιατί με πληγώνεις, δεν μου φέρεσαι καλά». Αυτή δεν σου είπε κάτι. Μετά που έκανε ό,τι έκανε, που σηκώθηκε και έφυγε από την πόλη που ζούσατε εκεί δυο και πήγε να ζήσει σε μια άλλη χώρα με έναν άλλον άντρα, 2 μήνες μετά σου ανακοινώνει από το τηλέφωνο ότι έχετε χωρίσει και σου λέει ότι φταίς εσύ που έχετε χωρίσει, γιατί εκείνη την περίοδο δεν της μιλούσες καλά. Δεν σου λέω ότι δεν φταίς που δεν της μιλούσες καλά. Όλοι μας είναι πάρα πολύ καλή ιδέα, εξαιρετική ιδέα να μιλάμε ίσα και να μιλάμε ευθέως σε όλους τους ανθρώπους και να τους λέμε ακριβώς αυτό που θέλουμε και να μην πηγαίνουμε πλαγίως για να πάρουμε αυτό που θέλουμε. Κάποιοι άνθρωποι το λένε αυτό «fishing for compliments», να ψαρεύεις για κομπλιμέντα, να λες πράγματα τα οποία εμέσως πλην σαφώς να θέλεις να φέρουν κομπλιμέντο σε αυτό που θα τα πεις. Σαφώς είναι καλύτερα να είμαστε ευθύς, όμως δεν έκανες και κανένα έγκλημα που να δικαιολογεί την προδοσία που έχεις βιώσει. Εντάξει, εδώ θέλω να σου πω ότι η προδοσία έχει βιώσει και ο άνδρας της από αυτή τη γυναίκα και έχεις βιώσει και εσύ από αυτή τη γυναίκα. Τον άνδρα της δεν τον γνωρίζουμε να έρθει να μας πει την προδοσία, αλλά και αυτός ήταν μαζί της τα 7 χρόνια που ήταν αυτή μαζί σου, ζούσανε στο ίδιο σπίτι, δεν ξέρουμε αν ζούσαν στο ίδιο κρεβάτι. Όχι, μπορεί να σου πει κάποιος δεν κοιμόμαστε στο ίδιο κρεβάτι, μπορεί να σου πει κοιμόμαστε, όπως και να έχει όμως, εξακολουθούσε να είναι μαζί του κανονικά και να ζει στο ίδιο σπίτι μαζί του, δηλαδή να μην του πει χωρίζουμε, είμαστε σε διάσταση. Σε ρώτησα στο mail, έκανε τη διαζυγίου μου, είπες ότι πήγε μια φορά να δει ένα δικηγόρο, αλλά δεν το προχώρησε. Και ο άντρας της έχει φάει προδοσία από αυτή τη γυναίκα, αλλά και εσύ έχεις φάει προδοσία από αυτή τη γυναίκα. Γι' αυτό που είναι τώρα δεν ξέρουμε αν έχει φάει. Τρώει και αυτός. Αφού ενώ είναι μαζί του και συγκατοικούν, την ώρα που αυτός λείπει, αυτή σε παίρνει τηλέφωνο, δεν τον προδίδει και αυτόν με αυτόν τον τρόπο.
Δεν νομίζω ότι ο λόγος που έχετε χωρίσει είναι ότι εσύ όταν αυτή ψυχράνθηκε μαζί σου τις μιλούσες με τον τρόπο που τις μιλούσες. Όχι. Ο λόγος που έχετε χωρίσει είναι ότι αυτή η κοπέλα έχει κάνει την επιλογή που είναι καλύτερη για την ίδια. Ή που θεωρεί αυτή καλύτερη για την ίδια. Θεωρεί ότι είναι καλύτερο για την ίδια να ζήσει στο εξωτερικό μαζί με αυτόν τον καινούριο άνδρα που έχει γνωρίσει 5-6 μήνες πρωτού φύγει να πάει στο εξωτερικό και να ζήσει τη ζωή του μαζί του, να συγκατοικήσει μαζί του, να πάρει επιτέλους το διαζύγιο της από τον άνδρα της και να προχωρήσει. Θεωρώ ότι είναι χειριστικότητα αυτό που συμβαίνει τώρα, να έρχεται τώρα εκ των υστέρων να κάνει παράπονο ότι εσύ τις μιλούσες όπως τις μιλούσες και να έρχεται τώρα εκ των υστέρων να θεωρεί ότι εσύ είσαι ο λόγος και αιτία για την οποία έφυγε να πάει στο εξωτερικό. Αυτή, ο εαυτός της, είναι ο λόγος και αιτία για την οποία έφυγε να πάει στο εξωτερικό. Έχει πάρει την απόφασή της, ίσως να βγάζει περισσότερα χρήματα στο εξωτερικό. Ίσως επιτέλους να τελείωσε ο γάμος της και να ήθελε αλλαγή περιβάλλοντος. Αυτό που ξέρω σίγουρα από αυτά που μου γράφεις είναι ότι η επικοινωνία σας δεν ήταν ανοιχτή, δεν ήταν ειλικρινής. Καταλαβαίνω ότι την αγάπησες και την αγαπάς αυτή τη γυναίκα. Καταλαβαίνω ότι την πόθησες και την ποθείς αυτή τη γυναίκα. Καταλαβαίνω ότι δυσκολεύεσαι να δεχθείς το γεγονός ότι η σχέση σας έχει τελειώσει. Το γεγονός ότι αυτή συνεχίζει να σου μιλάει καθημερινά στα τηλέφωνα δεν σε βοηθάει να συνειδητοποιήσεις ότι η σχέση σας έχει τελειώσει. Μου έχεις πει στα mail που ανταλλάξαμε ότι σου λέει ότι δεν έχει σκοπό να φύγει από εκείνη τη χώρα και αφήνει ίσως εμέσως πλην σαφώς ανοιχτή την πιθανότητα σε περίπτωση που δεν πάει καλά η σχέση της με αυτόν εκεί να πας εσύ να τη βρεις εκεί. Εγώ θα σου έλεγα ότι είναι πάρα πολύ καλή ιδέα να καταλάβεις, να συνειδητοποιήσεις αυτό που πραγματικά συμβαίνει, ότι αυτή η γυναίκα έχει προχωρήσει, ότι η σχέση με αυτόν τον άνδρα στο εξωτερικό ήταν αρκετά δυνατή ώστε να αφήσει επιτέλους τον άνδρα της και να φύγει και να μην ευρίσκει δικαιολογίες. Το γεγονός ότι μιλάει ακόμη μαζί σου δεν ξέρω τι σημαίνει. Μπορεί να είναι συνδεδεμένη μαζί σου με την έννοια ότι συνήθισε να μιλάτε 7 χρόνια ή μπορεί, δεν ξέρω αν εσύ τη βοηθάς, αν τη στέλνεις χρήματα, αν τη βοηθούσες οικονομικά. Σε ρώτησα, τη βοηθάς οικονομικά και μήπως όχι, της δίνω κάποια δώρα. Κάποια δώρα ή άμα δανειστεί κάποια χρήματα από μένα, της τα χαρίζω. Μπορεί να είναι και θέμα συμφέροντος που μιλάει μαζί σου. Δεν ξέρω. Δεν τη ξέρω τη γυναίκα. Δεν έχω μιλήσει μαζί της. Όλα αυτά που λέω είναι υποθέσεις. Αυτό όμως που είναι σημαντικό εσύ να δεις και να αναγνωρίσεις είναι ότι αυτή η γυναίκα, όσο καιρό ήταν μαζί σου, ζούσε και με τον άντρα της και μόλις έφυγε από τον άντρα της πήγε να ζήσει με άλλον άντρα και όχι με σένα. Ότι εσύ δεν έπρεπε να της μιλάς με παθητική επιθετικότητα, ναι δεν έπρεπε, όπως και αυτή δεν έπρεπε να κάνει πολλά πράγματα. Όταν όμως παίρνουμε κάποιες αποφάσεις, όπως να μετακομίσουμε σε μια άλλη χώρα, να τερματίσουμε το γάμο μας οριστικά, να πάμε να ζήσουμε με κάποιον άλλον άνδρα και όχι με εκείνον με τον οποίο είχαμε παράλληλο δεσμό 7 χρόνια, έχουμε τους δικούς μας λόγους. Δεν το κάνουμε αυτό επειδή κάποιες φορές μας μίλησε απότομα ή μας μίλησε μειωτικά ή απαξιωτικά. Τότε που σου μιλούσε ο άλλος απότομα, μειωτικά ή απαξιωτικά, τότε αν ήσουν εκεί μέσα στη σχέση, τότε θα κάνεις καυγά και το θα πεις τελειώσαμε. Αν δεν δέχομαι να μου μιλάς άσχημα, τελειώνουμε. Δίνουμε ανατροφοδότηση στον άλλον για το πώς μας κάνει να νιώθει η συμπεριφορά του, πώς μας κάνει να νιώθουμε η συμπεριφορά του. Τι γίνεται όμως, όταν οι άνθρωποι το παίζουν σε διάφορα ταμπλό, όταν παίζουν σε παράλληλα ταμπλό και λένε θα το δοκιμάσω και αυτό, θα το δοκιμάσω και αυτό και θα δω ποιο θα μου βγει καλύτερα, μπορεί επίτηδες να μην αντιδρούν σε τυχόν αρνητικές συμπεριφορές που παίζουν στο ένα ταμπλό ή στο άλλο ταμπλό, ούτως ώστε όταν θα πάρουν την απόφασή τους με βάση τα συμφέροντα τους, κατά τη γνώμη μου πάντα, δεν ξέρω, να έρθουν μετά να έχουν και κάποιο λόγο να πούνε, ξέρεις, εγώ δεν είμαι μαζί σου και είμαι με τον καινούριο, επειδή εσύ τότε μου μιλούσες έτσι και τότε εγώ δεν σου λέγω ότι είχα πρόβλημα, στο λέω τώρα και στο βγάζω τώρα. Αυτή είναι η γνώμη μου. Δεν την ξέρω την κοπέλα, δεν έχω ακούσει τη δική της πλευρά. Ακούγοντας όμως όλα αυτά που μου έχεις πει εσύ και ρωτώντας σε τα ερωτήματα που σε ρώτησα στα email και τις απαντήσεις που πήρα στη συνέχεια, έχω καταλήξει σε αυτό το συμπέρασμα. Ότι η κοπέλα αυτή για τους δικούς της λόγους πήρε την απόφαση να φύγει και να ζήσει στο εξωτερικό με έναν άλλον άντρα, τον οποίο γνώρισε
ενώ ήταν ακόμη μαζί σου και ενώ ζούσε στο ίδιο σπίτι με τον εν διαστάσει σύζυγό της, και ότι εσύ είναι πάρα πολύ καλή ιδέα να το πάρεις απόφαση, αυτά που σου λέει να την ακούσεις τι σου λέει, που σου λέει ότι δεν έχει ερωτικό ενδιαφέρον για σένα, που σου λέει ότι έχει προχωρήσει, που σου λέει να την ξεχάσεις, να την αφήσεις, όλα αυτά που γράφεις ότι σου λέει. Και κάποιες φορές τα πράγματα δεν έρχονται έτσι όπως τα περιμέναμε. Εγώ θεωρώ ότι κάθε εμπόδιο για καλό, για όλους μας, οτιδήποτε έρθει αρνητικό, όσο και φαίνεται δύσκολο εκείνη τη στιγμή που έρθει, όσο και μας φαίνεται δύσκολο να το αποδεχτούμε, να το χωνέψουμε και να θέλουμε να πάρουμε το χρόνο πίσω και να αλλάξουμε τα πράγματα, έρχεται ο χρόνος ο πανδαμάτος, που όλα τα δαμάζει ο χρόνος, και μας δείχνει ότι στο τέλος της ημέρας ήταν το καλύτερο που μπορούσε να συμβεί. Και επειδή έχω δει περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι έχουν χωρίσει και μετά από καιρό τα έχουν ξαναβρει, στις περισσότερες από αυτές τις περιπτώσεις καταλήγουν πάλι στο ίδιο αποτέλεσμα, ότι δεν ήταν για να είναι μαζί, κατά τη γνώμη μου. Μπορείς να πάρεις τα μαθήματα που σου έχει δώσει αυτή η σχέση. Από ό,τι μου έχεις γράψει, είναι η πρώτη μακροχρονιά σχέση που έχεις κάνει που να πάει τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Πλέον γνωρίζεις πως εσύ έχεις την ικανότητα να λειτουργήσεις σε μία μακροχρόνια σχέση με μία γυναίκα που να βλέπετε και οι δυο μαζί σοβαρά τη ζωή. Και όταν θα ξεπεράσεις το χωρισμό σου, θα σου πάρει τουλάχιστον 6-9 μήνες να ξεπεράσεις το χωρισμό σου. Το να κάνεις ψυχοθεραπεία θα σε βοηθήσει στο να ξεπεράσεις το χωρισμό σου. Το να βλέπεις τα βίντεό μας θα σε βοηθήσει στο να ξεπεράσεις το χωρισμό σου. Το να διαβάσεις και το βιβλίο μας «Να μείνω ή να φύγω», το βιβλίο μου «Να μείνω ή να φύγω», επίσης θα σε βοηθήσει να ξεπεράσεις το χωρισμό σου. Και όταν ξεπεράσεις το χωρισμό σου, θα μπορείς να βλέπεις τα πράγματα με μια εντελώς διαφορετική οπτική και πλέον θα καταλάβεις ότι υπάρχουν και αλλιού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια, τα οποία μπορεί να είναι πολύ πιο ζουμερά και πολύ πιο εύγευστα, με την έννοια ότι μπορεί να βρεις μια γυναίκα που να ταιριάζεται καλύτερα, που να είναι πιο κοντά στα δικά σου θέλω, που να έχετε παρόμοιο χαρακτήρα και που να έχετε παρόμοια διάθεση για να δοθείτε ο ένας στον άλλο. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Και έχεις ζητήσει συγγνώμη για τη λαθασμένη σου συμπεριφορά, έχεις πάρει το μάθημα να μην την ξανακάνεις, τελείωσε, δεν ανάγκη να χτυπάς τον εαυτό σου ανελέητα με αυτό, και σου ξαναλέω, νομίζω ότι είναι και λίγο προφάσεις αναμαρτίες αυτό, ότι επειδή εσύ μου μιλούσες άσχημα τότε, εγώ μετά έκανα αυτό, χωρίς να ξέρω φυσικά. Παρακαλώ στα σχόλια να είστε κόσμοι. Καλό βράδυ.